ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Θα μας παίξετε και κάτι άλλο. Πάμε τον παλιό τον χρόνο έτσι να το διώξουμε. Βάσει τα χείλη της Παναγίας. Πάμε λίγο να ακούσουμε. Σε όλους, να είστε καλά. Εύχομαι το καλύτερο για όλους, για τα κορίτσια, για τα παλικάρια. Πού πήγατε σήμερα? Πάμε παιδιά. Χρόνια πολλά Γιαννάκη, χρόνια πολλά. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Υγεία πάντα. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Να είστε καλά.